Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Μέσα στο ίντερνετ υπάρχουν όλες οι πληροφορίες που χρειάζεται. Υπάρχουν σποτάκια που παίζουν μέσα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για τα καιρικά φαινόμενα. Τι πρέπει να κάνουμε για να προστατευτούμε. Κάθε πολίτης μπορεί να απευθυνθεί στο site της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, έτσι ώστε να δει τα σποτάκια αυτά ακριβώς για όλα τα καιρικά φαινόμενα. Καθώς επίσης και από το site της Περιφέρειας, από το μπάνερ της Πολιτικής Προστασίας, για να ξέρουμε πάντα τι πρέπει να κάνουμε σε περίπτωση σεισμού, πυρκαγιάς, πλημμυρών, οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει καιρικό. Είχαμε και μία σύσκεψη σήμερα για θέματα που πρέπει να προλαμβάνονται από την πολιτεία για να είμαστε έτοιμοι σε κάθε περίπτωση. Θα μας πείτε δύο λόγια για τη σύσκεψη. Ναι, ήταν μία άτυπη σύσκεψη, μπορούμε να πούμε. Σε πρώτο χρόνο είναι για το συντονιστικό όργανο πολιτικής προστασίας για σεισμικά φαινόμενα στο νομό Θεσσαλονίκης. Είχαμε μία συνεργασία με τους 14 δήμους του πολεοδημικού συγκροτήματος, έτσι ώστε να δούμε σε τι βαθμό υπάρχει ετοιμότητα από τους δημάρχους και από τους φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αν θα γίνει κάποιο σεισμό, ποιοι θα είναι οι χώροι καταβλισμού, ποιοι οι χώροι καταφυγή όλων των πολιτών, ποια είναι τα μέτρα οργάνωση και οργανωμένη απομάκρυνση πληθυσμού, καθώ επίση και τι δυνατότητε υπάρχουν έτσι ώστε να στεγαστούν αυτοί οι άνθρωποι αν το φαινόμενο το σεισμικό θα είναι μεγάλο. Πήγε καλά, διέρχεσε περίπου στι 2 ώρε. Ήταν η πρώτη σύσκεψη συνάντηση που έγινε. Τώρα θα περιμένουμε τι απαντήσει των δημάρχων, έτσι ώστε εντό μήνα να έχουμε τι τελικέ αποφάσει και έτσι να κάνουμε επικαιροποίηση όλων αυτών των σημείων καταβλισμού και καταφυγή των πολιτών στο νομό Θεσσαλονίκη. Χρειάζεται και να είναι ενημερωμένο ο κόσμο και να γίνεται επικαιροποίηση των σχεδίων, γιατί τα πολεοδομικά συγκροτήματα αλλάζουν, οι δομές στη κάθε περιοχή. Οπότε πρέπει να επικαιροποιούνται και όλα αυτά για οποιοδήποτε, είτε είναι σεισμός, είτε είναι πυρκαγιά, πλημμύρα ή οτιδήποτε. Ακριβώς γι' αυτό γίνονται και τα συντονιστικά όργανα πολιτικής προστασίας, ανάλογα τα καιρικά φαινόμενα. Τώρα έγινε για το σεισμό, όπως προείπαμε, μια συνάντηση. Περίπου σε ένα μήνα, μέσα στον Οκτώβριο, αρχές Νοεμβρίου, θα γίνει για πλημμύρες και χιονοπτώσεις που είναι για το καιρικό του χειμώνα. Γίνονται συντονιστικά όργανα στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας από όλους τους αρμόδιους φορείς. Υπάρχει μεγάλη ετοιμότητα, μπορούμε να πούμε. Όπως και αντιμετωπίζουμε και όλα τα φαινόμενα. Όπως και χθες, αν παρακολουθήσατε, έγιναν η ολοκλήρωση των εργασιών αποκατάστασης στις περιοχές της Μηχανιώνας, του Κέντρου Υγείας και τα υπόλοιπα σημεία που είχαν πληγεί από την πλημμύρα του 2016. Η ετοιμότητα στην Κεντρική Μακεδονία είναι σε πολύ ψηλό βαθμό.